Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι και καλή εβδομάδα. Είναι η αστρολογική εκπομπή «Η ώρα του Άρη». Μια αστρολογική εκπομπή που, όπως έχω ξαναπεί πολλές φορές, δεν ασχολείται με κλασικά θέματα προοδευτικού οροσκοπίου και συναστηρίας. Δηλαδή, δεν ασχολούμαστε μόνο με πρόγνωση και μόνο με πρόβλεψη, όπως οι περισσότερες αστρολογικές εκπομπές. Αυτό που με κάνει εμένα τον ίδιο κάπως ξεχωριστό και κάπως διαφορετικό από τους άλλους αστρολόγους είναι πολύ απλά η δική σας επικοινωνία με εμένα τον ίδιο μέσω του Facebook με λατινικό χαρακτήρα Άρης Παπαδογιάννης, όπου μέσω του Facebook εσείς στέλνετε τα δικά σας αστρολογικά ερωτήματα και εγώ ο ίδιος απαντώ 24 ώρες το 24ωρο. Και επίσης η καταπληκτική επικοινωνία η οποία υπάρχει μεταξύ εμένα και εσάς μέσα από τις γραμμές επικοινωνίας, τις τηλεφωνικές γραμμές που βλέπετε στο κάτω μέρος της οθόνης 24 ώρες το 24ωρο. Στα κινητά τα δικά μου τα οποία παρακολουθείτε είναι τα δικά μου προσωπικά κινητά τηλέφωνα. Δεν υπάρχει απολύτως καμία χρέωση. Μία μικρή χρέωση υπάρχει μόνο στις γραμμές Mediatel 875 876 8160 με 0,75 λεπτά ανά λεπτό. 24 ώρες το 24ωρο, 7 ημέρες την εβδομάδα, απαντώ εγώ ο ίδιος στα δικά σας αστρολογικά ερωτήματα. Και βέβαια, σε αυτό το σημείο δεν πρέπει να παραλείψουμε να αναφέρουμε και την αστρολογική κάπως κατάσταση, την αστρολογική συνεργασία, να το πω διαφορετικά, που υπάρχει με την ηλεκτρονική, ιντερνετική, να το πω διαφορετικά, εφημερίδα προβάδισμα.gr. Τομέας Live and Style, μπορείτε να βρείτε οποιαδήποτε θέματα ενημέρωσης που έχουν να κάνουν με την αστρολογική εκπομπή «Η ώρα του Άρη». Θέματα, παραδείγματος χάρη, όπως καλεσμένοι που πρόκειται να έρθουν από τον χώρο γενικά τον καλλιτεχνικό, τραγουδιστές, ηθοποιοί, καλλιτέχνες, ζωγράφοι, ακόμα και από τον χώρο της επιχείρησης γενικά, επιχειρηματίες. Πολλοί είναι αυτοί που πρόκειται να έρθουν εδώ από τα στούντιο του High TV, εξωτερικά γυρίσματα, σε ποια μέρη μας έχουν καλέσει, εμένα τον ίδιο δηλαδή και την αστρολογική εκπομπή. Όλα αυτά τα κουσκούς εντός εισαγωγικών μπορείτε να τα βρείτε μέσα από την αστρολογική κατάσταση, αστρολογική συνεργασία, γιατί μόνο έτσι μπορώ να το πω, με την ιντερνετική ηλεκτρονική εφημερίδα προβάδισμα.gr. Τομέας Live and Style, 24 ώρες το 24ωρο έχουμε συνεχόμενα απόλυτη ενημέρωση. Ευχαριστούμε πάρα πολύ την ιντερνετική εφημερίδα προβάδισμα.gr. Ξαναλέω, τομέας Live and Style. Μπορείτε να δείτε πάρα πολλές ενημερώσεις. Αλλά πρέπει να αναφέρω σε αυτό το σημείο, όλες οι ενημερώσεις που υπάρχουν γενικά στην εφημερίδα Προβάδισμα δεν έχουν καμία σχέση με την αστρολογία. Αστρολογία θα παρακολουθήσετε, θα ενημερωθείτε και θα δείτε μόνο εδώ στο High TV κάθε Δευτέρα 12.30 ώρα το βράδυ. Μέσα από το προβάδισμα.gr, τομέας Live and Style, μπορείτε να δείτε οποιοδήποτε θέμα είναι εκτός αστρολογίας που αφορά όμως την αστρολογική εκπομπή «Η ώρα του Άρη». Καλεσμένους παραδείγματος χάρη, νέοι συνεργάτες και οτιδήποτε έχει να κάνει. Ποιος επιμελείται το ντύσιμο, ποιος επιμελείται το μακιγιάζ και άλλα πάρα πολλά θέματα που μπορείτε να μάθετε μέσα από την ιντερνετική εφημερίδα προβάδισμα.gr. Σε αυτό το σημείο, επειδή τα μηνύματα τα δικά σας πάντα εγώ ο ίδιος τα λαμβάνω και όπως έχετε παρακολουθήσει τα τηρώ, θα ήθελα να παρουσιάσω τα 3 καταπληκτικά φυλαχτά τα οποία προσφέρει η αστρολογική εκπομπή σε ιδιαίτερα πάντα ευνοϊκές τιμές. Να ξεκινήσω λοιπόν με τον Σταυρό, τον οποίο παρακολουθείτε τώρα στην οθόνη σας. Όπως έχω ξαναπεί, είναι το σύμβολο της Ορθοδοξίας. Εκτός όμως από το σύμβολο της Ορθοδοξίας που γνωρίζουν οι περισσότεροι και είτε είστε πάρα πολύ θρήσκοι είτε όχι, να ξέρετε πως ο Σταυρός είναι και συμβολίζει και την ένωση των 4 στοιχείων. Υπάρχουν 4 στοιχεία γενικά στον αποκρυφισμό. Το στοιχείο του αέρα, της φωτιάς, του νερού και της γης. Και για κάποιους είναι και το 5ο, όπου είναι το Ακάσα. Να ξέρετε λοιπόν πως από τη στιγμή που παρακολουθείτε έναν Σταυρό συμβολίζει όχι μόνο το σημείο σταύρωσης και πνευματικής εξύψωσης, αλλά είναι και η ένωση των 4 στοιχείων με το 5ο, τον άνθρωπο κατά κάποιο τρόπο, το Ακάσα. Διώχνει τις αρνητικές επιρροές, βοηθάει πάρα πολύ σε θέματα ξεματιάσματος, διώχνει αρνητικές βασκανίες, οτιδήποτε έχει να κάνει γενικά με αρνητικές μαγνητικές ενέργειες τα διώχνει μακριά. Πάρα πολύ απλά για να μπορέσετε να το προμηθευτείτε στις γραμμές επικοινωνίας πάντα σε ιδιαίτερα ευνοϊκές τιμές. Και συνεχίζουμε λοιπόν με το αυγό. Αυτό το αυγό που βλέπετε, και επειδή με έχετε ρωτήσει πάρα πολλές φορές, δεν έχει καμία σχέση με το πασχαλινό κλασικό αυγό. Εξάλλου το Πάσχα πέρασε, γιορτινές ημέρες ήταν. Από εκεί και πέρα να ξέρετε πως αυτό το αυγό βοηθάει πάρα πολύ τους ερωτευμένους. Είναι ένα φυλαχτό το οποίο ευνοεί πάρα πολύ τους ερωτευμένους. Μπορεί να σας φέρει πιο κοντά. Αν, λέω αν, χωρίς να θέλω να αφιποβάλω κανέναν, υπάρχει το τρίτο πρόσωπο, αυτό το αυγό έχει την καταπληκτική ιδιότητα και απομακρύνει το τρίτο πρόσωπο. Μπορεί να αναθερμάνει μια παγωμένη σχέση. Μια σχέση η οποία μπορεί να μην πήγαινε εδώ και πάρα πολύ καιρό καθόλου μα καθόλου καλά και να πήγαινε από το κακό στο χειρότερο.
Αυτό το αυγό λοιπόν μπορεί να βοηθήσει. Για να μπορέσετε να το προμηθευτείτε πάρα πολύ απλά στις γραμμές επικοινωνίας που παρακολουθείτε στο κάτω μέρος της οθόνης. Και τέλος, αναφέρομαι στον δράκο, τον οποίο έχω μιλήσει πάρα πολλές φορές για αυτό το ιδιαίτερο φυλαχτό. Και γιατί το λέω ιδιαίτερο, ποια είναι η διαφορά του γενικά? Έχει να κάνει περισσότερο με θέματα οικονομικών. Βοηθάει πάρα πολύ τους επιχειρηματίες για να μπορέσετε και αυτό να το προμηθευτείτε, όπως και τα δύο προηγούμενα φυλαχτά, στις γραμμές επικοινωνίας που βλέπετε στο κάτω μέρος της οθόνης. Το να πάρετε ένα απλό τηλέφωνο και να ρωτήσετε έστω και μία τιμή, γιατί στον αέρα δεν θα δώσω καμία τιμή, δεν θα αναφερθώ καθόλου σε θέματα οικονομικών. Από εκεί και πέρα το είναι στο δικό σας χέρι. Μπορείτε να επικοινωνήσετε εσείς οι ίδιοι στα τηλέφωνα επικοινωνίας με μία απλή ερώτηση. Πόσο κοστίζει το τάδε φυλαχτό? Είναι ο σταυρός, είναι το αυγό, είναι και ο δράκος. Τον δράκο που τώρα παρακολουθείτε στην οθόνη, να ξέρετε πως βοηθάει πάρα πολύ τους επιχειρηματίες και βοηθάει την οικονομική ανάπτυξη, την επιχειρηματική ανάπτυξη. Από τη στιγμή που το προμηθευτείτε, μπορείτε να το βάλετε μέσα στην ταμιακή μηχανή. Μπορείτε να το έχετε ακόμα και στην τσέπη σας. Βοηθάει πάρα πολύ, αργά και σταθερά, και βλέπετε πως έχετε οικονομική και επιχειρηματική άνοδο. Ακόμα και κάποια πρόσωπα, τα οποία μπορεί να υπάρχουν μέσα στον χώρο της εργασίας σας, να ξέρετε πως αυτός ο δράκος έχει την ικανότητα και τα απομακρύνει. Το αυγό λοιπόν, είπαμε και για τον σταυρό, για να τα προμηθευτείτε πολύ απλά στα τηλέφωνα επικοινωνίας. Το μάτιασμα, η αρνητική επιρροή, η οποία καταπολεμάται και από τα τρία φυλαχτά, στην ουσία είναι μια αρνητική ηλεκτρομαγνητική ενέργεια, η οποία εκπέμπεται από το ανθρώπινο σώμα. Μπορεί να προκληθεί είτε από έντονο θαυμασμό, είτε και από έντονο φθόνο, να ξέρετε γενικά. Από τη στιγμή λοιπόν που κάποιοι έχουν χαμηλό πεσμένο ψυχικό ανοσοποιητικό σύστημα, μπορεί πάρα πολύ εύκολα να επηρεαστούν από μια αρνητική ενέργεια. Πώς μπορείτε να το καταλάβετε? Από τη στιγμή που πιάνετε χρήματα και τα χρήματα φεύγουν. Από τη στιγμή που βλέπετε ξαφνικά δημιουργούνται περίεργα, παράξενα και ύποπτα προβλήματα υγείας, τα οποία εσείς οι ίδιοι μπορεί να μην έχετε προκαλέσει καθόλου. Αϊπνίες, αρνητικές καταστάσεις, εντάσεις μέσα στο σπίτι, γκρίνιες, φασαρίες. Όλα αυτά είναι τα αποτελέσματα της αρνητικής επιρροής, του ματιάσματος, της γλωσσοφαγιάς. Για να μπορέσετε να τα αντιμετωπίσετε, πώς? Στα τηλέφωνα επικοινωνίας και να ζητήσετε τον σταυρό, το αυγό το οποίο παρακολουθήσατε ή τον δράκο. Επανερχόμαστε λοιπόν και πρέπει να πω πως η αστρολογική εκπομπή δίνει και τα δώρα, εντελώς δωρεάν. Ποια είναι αυτά λοιπόν? Για εσάς, και έχω και λέω αυτή τη στιγμή, τους 10 τυχερούς που θα τηλεφωνήσετε στις γραμμές επικοινωνίας που βλέπετε μέχρι και το τέλος της εκπομπής στα τηλέφωνα επικοινωνίας, δώρο από εμένα τον ίδιο προς εσάς, ένας ολόκληρος προοδευτικός αστρολογικός χάρτης για όλο το 2016. Και επίσης η μία και μοναδική καταπληκτική συναστρία, την οποία τόσο πολύ με έχετε ευχαριστήσει και μου έχετε ζητήσει τόσες πολλές φορές. Για να μπορέσετε να τα προμηθευτείτε με ένα απλό τηλεφώνημα, εσείς τηλεφωνείτε, δίνετε τα δικά σας στοιχεία γεννήσεως, ώρα γεννήσεως, μέρος γεννήσεως, για να μπορέσω να λάβω εγώ ο ίδιος και να βγάλω γεωγραφικό μήκος, γεωγραφικό πλάτος, κάτι που σε κάποιους άλλους μπορεί να φαίνεται εντελώς και τελείως άγνωστο, και ας αυτοαποκαλούνται αστρολόγοι, γιατί η αστρολογία έχει πάρα πολύ μεγάλη σχέση με την γεωγραφία γενικά, μέσω γεωγραφικού μήκους, γεωγραφικού πλάτους. Από εκεί και πέρα, και να μπορέσετε να προμηθευτείτε τα δώρα, τα οποία δίνω εντελώς δωρεάν στα τηλέφωνα επικοινωνίας. Δίνετε τα στοιχεία σας και εγώ ο ίδιος σας τα στέλνω ταχυδρομικώς. Είναι κάτι το οποίο κάπου αλλού κοστίζει πάρα πολύ. Το να πάτε σε κάποιον επαγγελματία αστρολόγο για να σας βγάλει ένα ολόκληρο προοδευτικό αστρολογικό οροσκόπιο και μία συναστρία είναι πολύ δύσκολο γενικά σε θέματα οικονομικών. Δηλαδή, είναι μεγάλες οι τιμές που υπάρχουν αυτή τη στιγμή στο εμπόριο, στην αγορά της αστρολογίας. Η αστρολογική εκπομπή, λοιπόν, η ώρα του Άρη, μέσω του High TV και της καταπληκτικής συνεργασίας και με το προβάδισμα.gr, σας δίνουμε εντελώς δωρεάν το προοδευτικό οροσκόπιο και τη συναστρία. Το να πάτε κάπου ή να έρθετε και σε μένα τον ίδιο ακόμα, ορίστε, βάζω και εγώ ίδιο στον εαυτό μου, και να σας βγάλουμε ένα γενέθλιο χάρτη, δεν είναι τόσο πολύ σημαντικό. Ο γενέθλιος χάρτης λέει, παραδείγματος χάρη, ότι ένας άνθρωπος που γεννήθηκε 28 Φεβρουαρίου του 1985 στην Αθήνα έχει, παραδείγματος χάρη, τον Κρόνο σε εκείνο το ζώδιο. Έχει το Δία σε αυτό το ζώδιο. Αυτό σημαίνει τι? Είναι μία ανάλυση στην ουσία. Ο γενέθλιος χάρτης είναι μία ψυχολογική ανάλυση κατά κάποιο τρόπο και δείχνει η ζωή μας τι τάσεις έχει και προς τα πού πρέπει γενικά να κυνηγήσουμε κάποιες καταστάσεις και τι πρέπει να απορρίψουμε. Πιο δυνατό όμως είναι το προοδευτικό οροσκόπιο. Η αστρολογία είναι πολύ πιο χρήσιμη όταν μας δείχνει και όταν μας λέει τι πρόκειται να γίνει, τι πρόκειται να συμβεί. Όχι τι ήταν όταν γεννηθήκαμε και πώς μας επηρεάζουν τα άστρα γενικά την ημέρα που γεννηθήκαμε. Γιατί όλα είναι προοδευτικά στη ζωή. Το ίδιο και η αστρολογία.
είναι κάτι το οποίο μπορεί να αλλάξει γενικά με τον καιρό. Εγώ λοιπόν ο ίδιος σας στέλνω το προοδευτικό οροσκόπιο, δηλαδή για όλο το 2016, κάθε μήνας ξεχωριστά από την ημέρα πάντα των γενεθλίων σας, ένας ολόκληρος χρόνος. 12 σελίδες λοιπόν σε πλήρη ανάλυση. Ιανουάριος, Φεβρουάριος, Μάρτιος, για όλους τους μήνες ή ακόμα από την ημέρα που έχετε τα δικά σας γενέθλια. Solar, τεχνική solar διαφορετικά. Για να μπορέσετε να δείτε πώς θα είναι η χρονιά σας και πού πρέπει να στοχεύσετε και τι πρέπει να ακυρώσετε. Επίσης, σε κάθε σελίδα που θα παραλάβετε από μένα τον ίδιο το καταπληκτικό δώρο, θα σας έχω και 5 με 6 τυχερούς αριθμούς που μπορείτε να χρησιμοποιήσετε για κάθε μήνα. Δεν δίνω τυχερούς αριθμούς για να πάτε να παίξετε κάποια τυχερά παιχνίδια, δίνω τυχερούς αριθμούς για να εκμεταλλευτείτε. Παράδειγμα, μπορώ να σας έχω τον αριθμό 6. Δεν σημαίνει πως θα πάτε να ποντάρετε, να τζογάρετε τον αριθμό 6. Όχι. Αλλά 6 του Ιουνίου, 6 του Ιουλίου, για όλους τους μήνες λοιπόν ο αριθμός 6 είναι πάρα πολύ ευνοϊκός για να μπορέσετε να προσπαθήσετε να εξομολογηθείτε τα ερωτικά σας συναισθήματα σε κάποιο δικό σας άνθρωπο που αγαπάτε. Για να προσπαθήσετε να κάνετε κάποιο επαγγελματικό ραντεβού. Θα δείτε πως είστε πάρα πολύ ευνοημένοι. Και επίσης η συναστηρία που δίνω δώρο είναι στην ουσία πώς ταιριάζετε εσείς με τον αγαπημένο σας. Παίρνετε τηλέφωνο, δίνετε και τις δύο ημερομηνίες, τη δική σας και την ημερομηνία του αγαπημένου σας. Και εγώ ο ίδιος σας βγάζω την καταπληκτική και μοναδική συναστηρία και σας την στέλνω εντελώς δωρεάν στα τηλέφωνα επικοινωνίας για τους 10 τυχερούς που θα τηλεφωνήσετε μέχρι και το τέλος της εκπομπής. Συναστηρία σημαίνει πώς θα πάω εγώ με τον αγαπημένο μου. Θα παντρευτείτε, θα ανεβείτε τα σκαλιά της εκκλησίας, υπάρχει γάμος, με λίγα λόγια, υπάρχουν απόγονοι, υπάρχει το τρίτο πρόσωπο. Αν υπάρχει, τι γίνεται, τι συμβαίνει, όλα αυτά βγαίνουν με τη συναστηρία. Μπορείτε κι εσείς πολύ απλά να το τολμήσετε και να καλέσετε αυτή τη στιγμή στα τηλέφωνα επικοινωνίας και να αντιμετωπίσετε πάρα πολύ απλά την αλήθεια. Σήμερα λοιπόν θα ασχοληθούμε πάρα πολύ με την διέλευση της Αφροδίτης που υπάρχει αυτή τη στιγμή η διέλευση της Αφροδίτης στο δεύτερο δεκαήμερο του Ταύρου. Επηρεάζει πάρα πολύ όλα τα ζώδια της γης, επηρεάζει τους Ταύρους, τους Παρθένους, τους Εγώκερους, ιδιαίτερα του δευτέρου δεκαημέρου. Θα ήθελα όμως σε αυτό το σημείο να παρακολουθήσετε μια φωτογραφία την οποία έχω επιλέξει εγώ μαζί με τους συνεργάτες μου. Μια φωτογραφία που στην ουσία τι δείχνει. Δείχνει τον πλανήτη Αφροδίτη. Παρακαλώ. Είναι όπως βλέπετε ένας πλανήτης που κατά κάποιο τρόπο μπορεί να φέρεται πάρα πολύ ρομαντικός, πάρα πολύ όμορφος. Από αστρολογικής πλευράς η Αφροδίτη είναι ο πλανήτης του έρωτα, της ευτυχίας, του γάμου γενικά, είναι των παιδιών, είναι για ανθρώπους που ασχολούνται με καλλιτεχνικά επαγγέλματα, αλλά όμως είναι και ο πλανήτης του χρήματος. Από αστρονομικής πλευράς, άμα το κοιτάξουμε αστρονομικά το θέμα, είναι ένας πλανήτης που βρίσκεται πάρα πολύ κοντά στον ήλιο, άρα αυτομάτως την ημέρα μπορεί να έχει τουλάχιστον και 60 με 65 βαθμούς Κελσίου και τη νύχτα μπορεί να φτάνει μείον 30 μείον 40 βαθμούς Κελσίου. Έχει απότομα φαράγγια, ανεμοστρόφιλους πάρα πολύ έντονους, δεν είναι δηλαδή ένας πλανήτης κατοικήσιμος. Μιλήσαμε και λίγο για αστρονομία. Είναι ένας πλανήτης ο οποίος αστρολογικά δίνει τον έρωτα, δίνει το πάθος. Η Αφροδίτη λοιπόν στον Ταύρο δίνει έρωτα, δίνει νέες γνωριμίες. Βοηθάει πάρα πολύ ιδιαίτερα τα ζώδια της γης, τους Ταύρους, Παρθένους, Εγώκερους που ανήκετε στο δεύτερο δεκαήμερο να ερωτευτείτε, να κάνετε νέες γνωριμίες. Ακόμα να διακόψετε μια παλιά σχέση η οποία είχατε παρακολουθήσει και είχατε παρατηρήσει εδώ και πολύ καιρό ότι δεν πήγαινε και τόσο πολύ καλά. Βοηθάει πάρα πολύ τα οικονομικά. Βλέπετε πως στα θέματα των οικονομικών έχετε μία άνοδο με την Αφροδίτη γενικά στον Ταύρο. Αυτό για όλα τα ζώδια. Προσέξτε όμως πάρα πολύ έντονα τις πατάλες. Πολλές φορές η Αφροδίτη στον Ταύρο μπορεί να μας επηρεάσει και μπορεί να μας κάνει κάπως σπάταλους. Να θέλουμε να κάνουμε αγορές και να θέλουμε σώνει και καλά να χαλάσουμε κάποια χρήματα. Στην ουσία και κάποια υλικά αγαθά τα οποία δεν είναι και τόσο πολύ απαραίτητα. Είναι πάρα πολύ καλή η Αφροδίτη στον Ταύρο, ιδιαίτερα για ανθρώπους που ασχολούνται με καλλιτεχνικά επαγγέλματα, τραγουδιστές, ζωγράφους, οτιδήποτε έχει να κάνει με τη γλυπτική, οτιδήποτε έχει να κάνει με την ζωγραφική, ξαναλέω, με τους μουσικούς. Είναι ένα πάρα πολύ καλό αστρολογικό στοιχείο. Βοηθάει πάρα πολύ τους καλλιτέχνες, όσοι ασχολείστε γενικά με την ποίηση, όσοι είστε γενικά στιχουργοί. Να ξέρετε πως η Αφροδίτη στον Ταύρο, επειδή είναι σε θέση κυριαρχίας, δίνει απόλυτη έμπνευση, ιδιαίτερα σε επαγγέλματα τα οποία έχουν να κάνουν με τα καλλιτεχνικά. Δίνει πάρα πολύ μεγάλη έμπνευση γενικά και επίσης προσφέρει και νέες ερωτικές σεξουαλικές γνωριμίες. Και επανερχόμαστε λοιπόν και θα πρέπει να πω σε αυτό το σημείο πως θα γίνω ιδιαίτερα αναλυτικός, θα σας δώσω μια πλήρη ανάλυση για το κάθε ένα ζώδιο, πώς επηρεάζεται ξεχωριστά από την Αφροδίτη. Πριν όμως προχωρήσω, θα ήθελα σε αυτό το σημείο να παρακολουθήσετε αυτήν την κάρτα, την οποία έχω προσφέρει πάρα πολλές φορές εγώ ο ίδιος. Και επανερχόμαστε, παρακαλώ.
Συνεχίζουμε λοιπόν εδώ στο αστρολογικό μας παρεάκι, στην αστρολογική εκπομπή Η Ώρα του Άρη. Και σε αυτό το σημείο να καλησπερίσω την μαθήτριά μου στην αστρολογία, τη Χριστίνα. Τι κάνεις, Χριστίνα, καλά είσαι? Καλησπέρα, Άρη. Καλησπέρα. Είμαι μια χαρά. Πολύ ωραία. Επέστρεψα από τις διακοπές Δρυμύτερη, στο Πάσχα. Και είσαι έτοιμη για αστρολογικό κουτσομπολιό, έτσι? Και είμαι έτοιμη, ναι. Αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Να ξεκινήσουμε όμως για τους τηλεθεατές, επειδή ξέρεις, κάθε φορά που οργούμε κάτι και γίνεται κάτι οτιδήποτε, τα μηνύματα βροχή, γιατί καθυστερείται και γιατί εκείνο και γιατί το άλλο. Ο χρόνος πάντα μας πιέζει. Ο χρόνος μας πιέζει και ο χρόνος είναι άλλη επιλογή. Ακριβώς. Κρυάρια λοιπόν, όπου να ξέρετε με την διέλευση της Αφροδίτης στον Ταύρο επηρεάζει το δεύτερος ηλιακός οίκος. Που σημαίνει ότι θέματα που έχουν να κάνουν με τα οικονομικά αρχίζουν και πηγαίνουν από το καλό στο καλύτερο. Οτιδήποτε μπορεί να σας απασχολεί και οτιδήποτε μπορεί να ήταν δύσκολο εδώ και πάρα πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα, να ξέρετε πως τώρα βρίσκει αργά και σταθερά τη λύση του. Ιδιαίτερα για εσάς τους κρυούς που ασχολείστε με επαγγέλματα καλλιτεχνικά, τραγουδιστές παραδείγματος χάρη, ζωγράφους, ηθοποιούς, καλλιτέχνες, να ξέρετε πως έχετε μια καταπληκτική, μοναδική έμπνευση που αν την εκμεταλλευτείτε σωστά θα μπορέσετε να γίνετε πάρα πολύ έντονα δημιουργικοί και να κερδίσετε ακόμα πολλά περισσότερα χρήματα. Προσέξτε όμως πάρα πολύ, ιδιαίτερα τα κρυάρια του δευτέρου δεκαημέρου, επηρεάζεστε πάρα πολύ σε ένα θέμα σπατάλης. Ξαφνικά σας έχει πιάσει μια τάση σπατάλης και θέλετε να χαλάσετε πάρα πολλά χρήματα και είναι κάτι το οποίο βέβαια θα το μετανιώσετε αργότερα. Πολλές φορές η Αφροδίτη, στον δεύτερο ηλιακό οίκο, που το νούμερο 2 στην αστρολογία έχει να κάνει με τα οικονομικά, σχετίζεται πάρα πολύ με θέματα σπατάλης. Βλέπετε λοιπόν πως θέλετε να αγοράσετε ό,τι ακριβώς βλέπετε και σας αρέσει. Πράγμα και κάτι το οποίο μπορεί αργότερα να το μετανιώσετε πάρα πολύ έντονα και πάρα πολύ άσχημα και να έχετε καταλάβει πως στην ουσία χαλάσατε ένα μεγάλο αστρονομικό ποσό για να αγοράσετε στην ουσία υλικά αγαθά τα οποία δεν είναι και τόσο πολύ απαραίτητα. Άρα λοιπόν ιδιαίτερα μεγάλη προσοχή για τα κρυάρια του δευτέρου δεκαημέρου. Το δαχτυλίδι το οποίο παρουσιάζω αυτή τη στιγμή είναι για εσάς τους κρυούς. Μπορείτε να το προμηθευτείτε στα τηλέφωνα και στις γραμμές που βλέπετε στο κάτω μέρος της οθόνης. Βοηθάει πάρα πολύ εσάς τα κρυάρια όλων των δεκαημέρων για να μπορέσετε να ξεπεράσετε προβλήματα γενικά βασκανίας και γλωσσοφαγιάς στα τηλέφωνα επικοινωνίας. Να ξέρετε πως όλα τα δαχτυλίδια τα οποία προσφέρω για το κάθε ζώδιο, τα οποία θα παρακολουθήσετε στη συνέχεια, είναι για το κάθε ένα ζώδιο κάτι ιδιαίτερο και κάτι ξεχωριστό. Δεν μπορεί, παραδείγματος χάρη, ένας άνθρωπος ο οποίος ανήκει στον αστερισμό του Λέοντα να θελήσει να πάρει το δαχτυλίδι το οποίο ανήκει στον κρυό. Το δαχτυλίδι το οποίο είναι για τον κρυό το παρακολουθείτε αυτή τη στιγμή σε πάρα πολύ χαμηλές και ευνοϊκές τιμές. Για να μπορέσετε να το προμηθευτείτε, πολύ απλά τηλεφωνείτε στα τηλέφωνα επικοινωνίας 24 ώρες το 24ωρο. Είναι κάποια δαχτυλίδια, ξέρεις, τα οποία δίνω στον κόσμο που με έχουν ευχαριστήσει πάρα πολλές φορές γι' αυτό, τα οποία από ό,τι μου έχουν πει τους έχουν βοηθήσει και πάρα πολύ γενικά. Έντονα. Σίγουρα φέρουν πολύ τύχη και είναι και πολύ όμορφα. Είναι όμορφα, είναι γοητευτικά, ιδιαίτερα κιόλας για τις γυναίκες, αλλά ξέρεις τι γίνεται. Έχω πει και πάρα πολλές φορές, δεν παίζει μόνο ρόλο το δαχτυλίδι, παίζει ρόλο και η δική μας θέληση και τα πόσο εμείς πιστεύουμε σε αυτό το αντικείμενο το οποίο αγοράζουμε και βάζουμε επάνω μας για να μπορέσει να μας βοηθήσει. Αυτό είναι κάτι πολύ σημαντικό. Μόνο το δαχτυλίδι δεν είναι μαγικό, δεν έχει τη μαγική δύναμη. Αλλά φορτίζεται ενεργειακά με τη σκέψη μας. Ακριβώς, με τη σκέψη μας. Με τη σκέψη μας και με τις αστρολογικές δονήσεις, έτσι. Κάτι πολύ σημαντικό. Γιατί δεν μπορεί κάποιος να πάρει ένα δαχτυλίδι, ο οποίος δεν πιστεύει σε αυτό το δαχτυλίδι, να το φορέσει πάνω του και να γυρίσει να πει «Α, εντάξει, γιατί τα πράγματα δεν μου πηγαίνουν καλά». Πρέπει και οι ίδιοι να το πιστέψουν. Είναι κάτι που το λέω πολλές φορές. Όλα ξεκινάνε μέσα από το μυαλό, και από το πώς αισθανόμαστε. Ακριβώς, Χριστίνα, όπως το είπες. Ταύροι λοιπόν, όπου εσείς είστε η σολίστ όλης της κατάστασης. Και γιατί το λέω αυτό? Πάρα πολύ απλά, η Αφροδίτη βρίσκεται πάνω στο δικό σας ζώδιο. Οτιδήποτε λοιπόν ερωτικό, οτιδήποτε έχει να κάνει με νέες ερωτικές γνωριμίες. Για εσάς τους Ταύρους που βλέπατε πως ήσασταν εδώ και πολύ καιρό σε μια σχέση η οποία σχέση δεν πήγαινε και πάρα πολύ καλά. Είχε παγώσει, να το πω έτσι απλά. Βλέπετε λοιπόν πως τώρα με την διέλευση της Αφροδίτης τα πράγματα έχουν αρχίσει ξανά και ζεσταίνονται από την αρχή. Πολλές φορές αυτό είναι κάτι πάρα πολύ καλό, διότι μπορείτε και διορθώνετε λάθη μέσα στον χώρο της σχέσης, λάθη πολύ σημαντικά τα οποία ίσως και εσείς οι ίδιοι να φταίτε και να έχετε κάνει στο παρελθόν. Από εκεί και πέρα, οτιδήποτε έχει να κάνει και με τα οικονομικά είναι πάρα πολύ καλό αυτό το χρονικό διάστημα. Γιατί να ξέρετε πως η Αφροδίτη γενικά δεν φέρνει μόνο τον έρωτα, δεν φέρνει μόνο το πάθος, η Αφροδίτη φέρνει και το χρήμα. Και να ξέρετε πως αυτόν τον καιρό είστε πολύ ευνοημένοι, ιδιαίτερα εσείς οι Ταύροι, και τώρα αυτόν τον καιρό, αυτή την εβδομάδα και την επόμενη, πιο πολύ οι Ταύροι του δευτέρου δεκαημέρου. Και να ξέρετε πως όταν η Αφροδίτη είναι στο δικό σας ζώδιο, είναι σε κυριαρχία. Γιατί ο κάθε πλανήτης, ανάλογα στο ποιο ζώδιο βρίσκεται, είναι είτε ευνοϊκός
είτε δυσίωνος γενικά, δεν είναι τόσο πολύ καλός. Να ξέρετε πως εσείς που είστε Ταύροι και ασχολείστε με καλλιτεχνικά επαγγέλματα, ξαναλέω, είστε πάρα πολύ ευνοημένοι αυτόν τον καιρό. Μπορώ να τολμήσω να πω πως ιδιαίτερα για τους Ταύρους που είστε γεννημένοι στο δεύτερο δεκαήμερο, για αυτή την εβδομάδα και την επόμενη μπορείτε και λίγο να ζογάρετε. Έστω και να παίξετε κάποιο στοίχημα, οτιδήποτε και να είναι αυτό, για να μπορέσετε να κερδίσετε κάποια χρήματα. Είστε πάρα πολύ ευνοημένοι, να ξέρετε. Μία φορά το χρόνο στην ουσία μας κάνει η Αφροδίτη διέλευση πάνω στο δικό μας δεκαήμερο, πάνω στη δική μας γενέθλια μοίρα. Από εκεί και πέρα, για να μπορέσετε να την εκμεταλλευτείτε, κυνηγήστε επαγγελματικές ευκαιρίες και προσπαθήστε να εκφραστείτε ερωτικά στον αγαπημένο σας ή την αγαπημένη σας. Το μόνο σίγουρο είναι πως εσείς οι Ταύροι αυτόν τον καιρό, αυτή την εβδομάδα και την επόμενη, είστε οι πιο ευνοημένοι. Γι' αυτό λοιπόν και εγώ σας παρουσιάζω τώρα αυτό το καταπληκτικό επιχρυσωμένο φυλαχτό. Το παρακολουθείτε αυτή τη στιγμή. Είναι ο Ταύρος που βλέπετε στην οθόνη σας. Έχει αυτά σαν διαμαντάκια, φαίνονται κάπως στα μάτια του. Βέβαια δεν είναι αυθεντικά διαμάντια, πρέπει να πω σε αυτό το σημείο, αλλά δεν είναι και ένα ψεύτικο δαχτυλίδι. Είναι ένα πανέμορφο δαχτυλίδι το οποίο μπορείτε να το προμηθευτείτε σε πάρα πολύ καλές και χαμηλές τιμές για αυτή την δύσκολη οικονομικά εποχή. Μπορείτε απλά να τηλεφωνήσετε στις γραμμές επικοινωνίας που βλέπετε στο κάτω μέρος της οθόνης και να κάνετε μια πάρα πολύ μικρή και απλή ερώτηση. Πόσο κοστίζει το δαχτυλίδι για τον Ταύρο? Είναι ένα δαχτυλίδι το οποίο το έχω επιλέξει εγώ ο ίδιος για τον Ταύρο, να ξέρετε. Όλα τα δαχτυλίδια τα έχω επιλέξει εγώ ο ίδιος μετά από πάρα πολύ μεγάλη μελέτη και πάρα πολύ μεγάλη συνεργασία με αστρολόγους οι οποίοι δυστυχώς, καλώς ή κακώς, δεν υπάρχουν εδώ στην Ελλάδα παρά μόνο στο εξωτερικό. Για να μπορέσετε λοιπόν να το προμηθευτείτε στα τηλέφωνα επικοινωνίας. Διώχνει τις αρνητικές ενέργειες, τη βασκανία, καταπολεμά γενικά οτιδήποτε αρνητικό, μόνο όμως για τους Ταύρους. Και επαναρχόμαστε εδώ λοιπόν. Είναι ένα καταπληκτικό δαχτυλίδι, ξέρεις. Είναι κάπως σαν επίχρυσο φαίνεται. Κάπως. Το έχω δει, ναι. Ναι, είναι ένα πάρα πολύ όμορφο δαχτυλίδι. Και το θέμα, ξέρεις, είναι τόσο ωραίο που μου το ζητάνε πολλές φορές και άτομα τα οποία δεν ανήκουν στο εναστερισμό του Ταύρου. Βέβαια εκεί δεν μπορεί να κάνει δουλειά, δεν μπορεί να βοηθήσει τόσο πολύ έντονα το δαχτυλίδι. Πρέπει δηλαδή για να μπορέσει το κάθε ζώδιο να βοηθηθεί από τα δαχτυλίδια, πρέπει να είναι στο δικό του ζώδιο. Ναι, και ειδικά αυτό που έχει το σύμβολο του Ταύρου επάνω. Μα μοιάζει, ναι, δηλαδή. Και νομίζω ότι σε υποβάλλει θετικά τον Ταύρο που θα το φορέσει. Ακριβώς. Και του δίνει αυτή τη δύναμη του Ταύρου. Έχει την αίσθηση της δύναμης αυτής. Τη δύναμη. Και ο Ταύρος κιόλας έτσι είναι και ένα ζώδιο το οποίο έχει και αυτή τη σαρκική, αυτή την σωματική ενέργεια ανεπτυγμένη ίσως κάποιες φορές από τα άλλα ζώδια. Κάποιες φορές, όχι πάντα, δεν θέλω να είμαι απόλυτος. Είναι πολύ γήινο ζώδιο. Γήινο ζώδιο, ναι. Και τώρα έχουν και την Αφροδίτη πάνω τους γενικά σε διέλευση. Ιδιαίτερα οι Ταύροι του δευτέρου δεκαημέρου τους δίνει νέους έρωτες, νέα πάθη γενικά, τους βοηθάει πάρα πολύ. Ναι. Πάρα πολύ. Και είναι και ένας άλλος πλανήτης. Η Σελήνη είναι επίσης στον Ταύρο. Είναι και η Σελήνη στον Ταύρο, αλλά όμως κοίτα, η Σελήνη φέρνει την νέα Σελήνη. Η νέα Σελήνη. Κοίτα να δεις, φέρνει στην ουσία πάθη κατά κάποιο τρόπο η νέα Σελήνη. Κατάλαβες, φέρνει στην ουσία κάποια νέα ξεκινήματα. Ενώ η Αφροδίτη φέρνει και πολύ τον έρωτα. Κατάλαβες, φέρνει την αγάπη, φέρνει το χρήμα. Διαφορετικά. Είναι κάτι, ενώ η νέα Σελήνη φέρνει τα νέα ξεκινήματα. Φέρνει κάτι το οποίο τώρα στην ουσία ξεκινάνε. Απλά η σύμπτωση είναι ότι είναι και οι δύο στον Ταύρο και οι δύο πλανήτες. Πολλοί πλανήτες μπορούν να τύχουν. Όπως και στο δοξέτη αυτή τη στιγμή είναι και δύο ανάδρομοι, έτσι, δύο κακεργέτες, δηλαδή Κρόνος και Άρης, ανάδρομοι πάνω στο ζώδιο του τοξότη. Τυχαίνουν πολλά περίεργα στην αστρολογία, αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Ναι. Σπάνια βέβαια έτσι, αλλά όταν τυχαίνουν τους δίνουν και καταλαβαίνει η αστρολογία κανονικά με διάφορα γεγονότα που συμβαίνουν. Δίδυμοι λοιπόν, να περάσουμε στον Δίδυμο, όπου τα θέματα που έχουν να κάνουν με το ψυχολογικό κλείσιμο είναι πάρα πολύ έντονα ανεπτυγμένα αυτό το χρονικό πάντα αστρολογικά διάστημα. Να ξέρετε πως η διέλευση της Αφροδίτης στον Ταύρο, ενώ στα περισσότερα ζώδια φέρνει έρωτα, φέρνει αγάπη, φέρνει χρήμα, φέρνει κάτι στο περίεργο και το ερωτικό και το όμορφο, εσάς βλέπετε πως σας πιάνει ένα ψυχολογικό κλείσιμο. Σας πιάνει όμως ένα ψυχολογικό κλείσιμο για να μπορέσετε να σκεφτείτε και να κάνετε ένα ιδιαίτερα δυναμικό τσεκ στο τι πρέπει να κρατήσετε και τι πρέπει να απομακρύνετε. Τα θέματα των ερωτικών δεν μπορώ να πω πως πηγαίνουν και πάρα πολύ καλά. Ιδιαίτερα το τελευταίο χρονικό διάστημα, τους τελευταίους 2 με 3 μήνες συγκεκριμένα, βλέπετε πως η λέξη χωρισμός είναι κάτι το οποίο το έχετε βιώσει πολύ έντονα. Ακόμα και αν δεν είστε στο ζώδιο των διδήμων και έχετε φίλους και γνωστούς, βλέπετε ότι χωρίζουν. Ψάχνουν κάτι καινούριο, κάτι διαφορετικό. Είναι δηλαδή όλα σε μια κατάσταση αλαλούμ, να το πω έτσι πιο απλά και λαϊκά. Κι όμως αυτό το ψυχολογικό κλείσιμο,
αυτό το ότι δεν έχετε πάρα πολύ όρεξη να επικοινωνήσετε, να δουλέψετε, να ερωτευτείτε γενικά, μπορεί να σας ευνοήσει πάρα πολύ τους διδύμους όλων των δεκαημέρων, ιδιαίτερα μέχρι και τα τέλη του Ιουνίου. Να ξέρετε πως θα είστε από τα τέλη του Ιουνίου και μετά πάρα πολύ ευνοημένοι, διότι αυτό το ψυχολογικό κλείσιμο θα σας βοηθήσει πάρα πολύ έντονα να μπορέσετε να ξεπεράσετε κάποια προβλήματα ερωτικής φύσεως γενικά, κάποια προβλήματα που έχουν να κάνουν με τον επαγγελματικό και οικονομικό σας τομέα. Το να μπορέσετε δηλαδή να κλειστείτε στον εαυτό σας και να κάνετε ένα check στο τι πρέπει να κρατήσετε και τι πρέπει να αφήσετε, τώρα πλησιάζουν και τα γενέθλια γενικά των διδύμων, θα είναι πάρα πολύ καλό και φρόνιμο για εσάς για να μπορέσετε να βγείτε κερδισμένοι μέσα από κάποιες δύσκολες καταστάσεις και στον προσωπικό σας τομέα και στον ερωτικό σας τομέα και στον επαγγελματικό, γιατί όχι. Το δαχτυλίδι λοιπόν που παρακολουθείτε αυτή τη στιγμή είναι το πιο κατάλληλο για το δίδυμο. Το έχω επιλέξει εγώ ο ίδιος. Ευνοεί όλους τους διδύμους όλων των δεκαημέρων και για να μπορέσετε να το προμηθευτείτε αυτό το δαχτυλίδι πάρα πολύ απλά στα τηλέφωνα επικοινωνίας που βλέπετε στο κάτω μέρος της οθόνης σε πάρα πολύ καλές, χαμηλές και ευνοϊκές τιμές. Το έχω επιλέξει εγώ ο ίδιος για να μπορέσει να σας βοηθήσει. Εννοείται πως όλα τα δαχτυλίδια τα οποία παρακολουθείτε μετά από κάθε ζώδιο, τα έχω επιλέξει εγώ ο ίδιος μετά από πάρα πολύ μεγάλη μελέτη και ιδιαίτερα ανεπτυγμένη συνεργασία με αστρολόγους οι οποίοι υπάρχουν στο εξωτερικό. Θέλετε το μέταλλο, θέλετε το χρώμα, είναι ιδιαίτερο με το κάθε ζώδιο και μπορεί και βοηθάει. Και επαναρχόμαστε λοιπόν εδώ σε μένα και πρέπει να σου πω πως αυτό που είπα τώρα, Χριστίνα, προηγουμένως για το μέταλλο και για το χρώμα, είναι πολύ σημαντικό, διότι το κάθε ζώδιο, όπως και ο κάθε πλανήτης, έχει το δικό του μέταλλο, έχει το δικό του χρώμα. Θες ένα μικρό παράδειγμα, ο δίδυμος. Γενικά το κίτρινο το ταιριάζει πάρα πολύ έντονα. Το πορφυρό το ταιριάζει πάρα πολύ. Γιατί το κάθε χρώμα βγάζει τη δική του δόνηση. Έτσι. Βέβαια, ενεργειακά. Επηρεάζει ενεργειακό, όλη την άβρα μας. Όλη την άβρα. Αυτό που είπες, ο κάθε άνθρωπος έχει τη δική του άβρα ανάλογα με τον αστερισμό του. Δεν γίνεται δηλαδή κάποιος που ανήκει στο ζώδιο του Σκορπιού, που το χρώμα του είναι το μαύρο. Το μαύρο για κάποιον άλλον μπορεί να είναι ένα σκέτο δηλητήριο, μπορεί να μην είναι και τόσο πολύ καλό. Για έναν Σκορπιό όμως το μαύρο μπορεί να είναι πάρα πολύ ευνοϊκό και να βλέπει ότι φορώντας τα μαύρα ή έχοντας μαύρα αντικείμενα δίπλα του, τα θέματα του πηγαίνουν πάρα πολύ καλύτερα, από το καλό στο καλύτερο. Για τους Σκορπιούς μόνο, για να μην μπερδεύονται κάποιοι που μας παρακολουθούν. Το κάθε χρώμα έχει μια ενεργειακή δόνηση και επηρεάζει την ψυχολογία μας, τη διάθεσή μας. Ξέρεις τι γίνεται. Εγώ γι' αυτό λέω στον κόσμο που μας παρακολουθεί κάθε Δευτέρα 12.30 εδώ στην αστρολογική εκπομπή στο High TV. Ξέρεις τι λέω, ότι το κάθε δαχτυλίδι το οποίο παρουσιάζω είναι για το κάθε ζώδιο. Γιατί πολλές φορές με παίρνουν παραδείγματος χάρη και μου λένε «Α, μου άρεσε πάρα πολύ το δαχτυλίδι του Ταύρου». Τι ζώδιο, είστε υδροχός. Ναι. Άμα το δώσω, ξέρεις, γίνεται ανισορροπία, όχι ισορροπία. Και έτσι λοιπόν δεν μπορώ να δώσω κάτι το οποίο ανήκει σε ένα άλλο ζώδιο, να το δώσω σε κάποιον άλλον. Αυτομάτως την άβρα του την μπλοκάρει. Ακριβώς. Δεν σημαίνει επειδή είναι όμορφο στο μάτι, δηλαδή μας αρέσει να το φοράμε πάνω μας, είναι καλό και για την άβρα μας. Είναι δύο τελείως διαφορετικά πράγματα. Αυτό να το ξέρετε και εσείς οι αγαπητοί τηλεθεατές. Είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Καρκίνη λοιπόν, 11ος οίκος επηρεάζεται πάρα πολύ έντονα με τη διέλευση της Αφροδίτης στον Ταύρο. Τι σημαίνει αυτό? Ο 11ος ηλιακός οίκος έχει να κάνει γενικά με φίλους, έχει να κάνει με γνωστούς, έχει να κάνει με παρέες, έχει να κάνει με εξόδους, με νέες γνωριμίες, όχι απαραίτητα τόσο πολύ ερωτικές. Αλλά η αλήθεια είναι πως εσείς οι καρκίνοι όλων των δεκαημέρων, δεν έχει να κάνει είτε του πρώτου, είτε του δευτέρου, είτε του τρίτου δεκαημέρου, να ξέρετε πως επηρεάζεστε πάρα πολύ εύκολα γενικά από εξωτερικές παρεμβάσεις. Από φίλους, από γνωστούς, από τον πολύ στενό σας άνθρωπο ο οποίος βρίσκεται δίπλα σας. Να ξέρετε πως αυτό το χρονικό διάστημα γενικά έχετε πολλές νέες γνωριμίες. Είστε η καρδιά μέσα στην παρέα, είστε η καρδιά της παρέας, να το πω έτσι πιο απλά. Και κοιτάξτε αυτό να το εκμεταλλευτείτε θετικά. Διότι βλέπετε πως αυτόν τον καιρό έχετε μια καταπληκτική επικοινωνία με τους πάντες. Η αλήθεια είναι πως δεν είστε και τόσο πολύ κοινωνικό ζώδιο, με συγχωρείτε πάρα πολύ για αυτό που λέω. Αλήθεια. Αλλά αλήθεια δεν είναι. Είναι αυτό. Γενικά είναι ένα είναι ζώδιο. Σπιτόγατη η καρκίνη. Είναι σπιτόγατη. Είναι ένα ζώδιο το οποίο είναι λίγο κλειστό στον εαυτό του. Και αυτή τη στιγμή με την διέλευση της Αφροδίτης στον Ταύρο, τους επηρεάζει τον 11ο ηλιακό οίκο και έχουν νέες γνωριμίες. Δηλαδή είναι ξαφνικά κοινωνικοί. Είναι το διάστημα που έχουν ξεφύγει τελείως καρκίνοι, έτσι, αυτόν τον καιρό γενικά. Τελείως δημοφιλείς αυτή τη περίοδο. Δημοφιλείς, πάρα πολύ δημοφιλείς και το απολαμβάνουν έντονα. Γιατί μέσα από τις δημοφιλείς καταστάσεις, ξέρεις, κερδίζουν επαγγελματικές προτάσεις, ερωτικές νέες γνωριμίες. Γιατί είναι και ζώδια πληγωμένα, έτσι. Είναι ζώδιο που κλείνεται στο καβούκι το καρκίνος. Άμα πληγωθεί στον έρωτα, δεν ανοίγεται για να βγει έξω γενικά παρακάτω και να προχωρήσει τη ζωή του, κάνοντας μια νέα ερωτική γνωριμία.
Καθορίζεται πολύ από το συναίσθημα από το και συναίσθημα, βυθίζεται μέσα στο συναίσθημα. Ακριβώς. Άρα λοιπόν, εγώ θέλω για τους καρκίνους, εφόσον αυτή τη στιγμή έχουν μια καταπληκτική επικοινωνία με τους πάντες, γενικά μεγάλους, μικρούς, γυναίκες, άντρες, καλά θα κάνετε να το εκμεταλλευτείτε εσείς οι καρκίνοι αυτό το χρονικό διάστημα. Μέχρι και τα τέλη του Ιουνίου, εκμεταλλευτείτε τη διέλευση της Αφροδίτης στον Ταύρο για να κάνετε νέες, όχι μόνο ερωτικές γνωριμίες και φιλίες. Όλα δεν έχουν να κάνουν με τον έρωτα εξάλλου. Όχι, βέβαια. Δεν σημαίνει επειδή κάποιο καρκίνο αυτό τον καιρό έχει την τάση και την όρεξη για νέες γνωριμίες και νέα επαγγέλματα και νέες δραστηριότητες, ότι αυτομάτως πρέπει και να ερωτευτεί. Όχι, με καμία περίπτωση. Η Αφροδίτη εξάλλου, όπως έχω ξαναπεί, φέρνει και χρήμα. Δεν φέρνει μόνο τον έρωτα. Ναι, κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Γι' αυτό λοιπόν και εγώ για τους καρκίνους παρουσιάζω αυτό το καταπληκτικό φυλαχτό, γιατί φυλαχτό, κάπως έτσι θέλω να το πω περισσότερο για τους περίεργους μεταφυσικούς καρκίνους, γιατί όλοι εσείς οι καρκίνοι, να ξέρετε, έχετε ανεπτυγμένη την έκτη αίσθηση. Ο άνθρωπος έχει 5 φυσικές αισθήσεις. Υπάρχει όμως, σύμφωνα με την παραψυχολογία, και η έκτη γενικά αίσθηση, η μεταφυσική κατά κάποιο τρόπο αίσθηση, που την έχουν οι καρκίνοι ιδιαίτερα ανεπτυγμένη. Αυτό το δαχτυλίδι λοιπόν, το οποίο παρουσιάζω αυτή τη στιγμή στην οθόνη, ευνοεί και βοηθάει πάρα πολύ τους καρκίνους όλων των δεκαημέρων, και του πρώτου και του δευτέρου και του τρίτου. Πολύ απλά, για να το προμηθευτείτε στα τηλέφωνα επικοινωνίας που βλέπετε στο κάτω μέρος της οθόνης, σε πάρα πολύ χαμηλές, καλές, ευνοϊκές τιμές. Σε ιδιαίτερα καλές και ευνοϊκές τιμές για αυτή την δύσκολη οικονομικά περίοδο την οποία περνάει η χώρα μας και όλοι μας καθημερινά. Έτσι, μην νομίζετε δηλαδή πως τα δαχτυλίδια τα οποία παρακολουθείτε στην οθόνη σας είναι ακριβά, επειδή μπορεί να τα βλέπετε πάρα πολύ όμορφα και καλοσχηματισμένα. Όχι. Αυτό αντιθέτως είναι πάρα πολύ φτηνά και οικονομικά και έχουν βοηθήσει πάρα πολύ κόσμο και ευχαριστώ εγώ πάρα πολύ τον κόσμο τον οποίο μου στέλνει συνέχεια ευχαριστίες μέσα από το Facebook με λατινικό χαρακτήρα Άρης Παπαδογιάννης και μέσα από τις γραμμές επικοινωνίας τις οποίες παρακολουθείτε στο κάτω μέρος της οθόνης αυτή τη στιγμή. Λιοντάρια λοιπόν, να συνεχίσω με τα λιοντάρια, όπου επηρεάζεται ο 10ος ηλιακός οίκος. Ο αριθμός 10 στην αστρολογία έχει να κάνει πάντα με τα επαγγελματικά. Ο αριθμός 10 στην αστρολογία έχει να κάνει με θέματα που έχουν να κάνουν με την επιχείρηση. Αν είστε δηλαδή επιχειρηματίες, αν ασχολείστε με κάποια επιχείρηση, να ξέρετε πως αυτόν τον καιρό γενικά εσείς οι λέοντες είστε ιδιαίτερα σε μια κατάσταση που κάνετε το check πάνω στον επαγγελματικό σας τομέα. Τι πρέπει να ακολουθήσετε, τι θέλετε να ακολουθήσετε, τι θέλετε να αφήσετε γενικά στην άκρη, είναι κάτι το οποίο μπορεί και σας βοηθάει πάρα πολύ έντονα αυτόν τον καιρό. Επειδή όμως και ο 10ος ηλιακός οίκος στην αστρολογία έχει να κάνει και με τις σχέσεις σας γενικά με τον πατέρα σας, το 10 στην αστρολογία είναι ο πατέρας. Το 4 στην αστρολογία είναι η μητέρα. Το 7 είναι τα πεθερικά γενικά. Όλα αυτά. Υπάρχουν πάρα πολλά μυστικά στην αστρολογία. Το 3 είναι ο μικρός αδερφός, τα μικρότερα αδέρφια, αν υπάρχουν μέσα στον χώρο της οικογένειας. Κοιτάξτε να φτιάξετε περισσότερο τη σχέση σας αυτόν τον καιρό με τον πατέρα σας, αν υπάρχει μέσα στην οικογένεια και αν συζείτε ή αν έχετε έντονα ανεπτυγμένες σχέσεις, διότι κάτι καλό μπορεί να βγει. Κάτι μπορεί να σας προτείνει. Ένας πάντα μεγαλύτερος άνθρωπος κάτι περισσότερο μπορεί να γνωρίζει και να σας βοηθήσει πάρα πολύ έντονα η σχέση σας μεταξύ εσάς και του πατέρα σας. Να ξέρετε πως για τους λέοντες που ψάχνετε κάτι καινούριο, ψάχνετε μια νέα εργασία, ψάχνετε να βρείτε κάτι διαφορετικό, η διέλυση της Αφροδίτης στον Ταύρο σας βοηθάει τόσο πολύ με την επιρροή, την θετική επιρροή του 10ου ηλιακού οίκου, που το μόνο σίγουρο είναι πως μέχρι και τα τέλη του Ιουνίου θα μπορέσετε εσείς οι λέοντες όλων των δεκαημέρων να έχετε βρει κάτι καινούριο και κάτι ξεχωριστό. Γι' αυτό λοιπόν και εγώ σας παρουσιάζω αυτό το καταπληκτικό δαχτυλίδι για εσάς τους λέοντες. Είναι ένα πανέμορφο δαχτυλίδι το οποίο μπορεί να σας βοηθήσει πάρα πολύ έντονα για να ξεφύγετε από τα άσχημα μονοπάτια της γλωσσοφαγιάς. Επειδή πολλοί από εσάς με έχετε πάρει και με έχετε ρωτήσει αν είναι χαλασμένο το συγκεκριμένο δαχτυλίδι, επειδή φαίνεται, δεν είναι έτσι, ότι σαν να του λείπουν 3 πετρώματα. Είναι 3. Όχι, δεν του λείπει απολύτως τίποτα. Τα δαχτυλίδια, όπως σας και να είπα προηγουμένως, έχουν κατασκευαστεί σύμφωνα με μεταφυσικό γνώμονα. Έχουν κατασκευαστεί σύμφωνα με παραψυχολογικά δεδομένα και μεταφυσικές καταστάσεις. Άρα λοιπόν δεν θα μπορούσε να είναι ένα απλό καθημερινό απλό δαχτυλίδι. Είναι επίτηδες ο αριθμός 3. Είναι το 3, το ευλογημένο 3 της Ορθοδοξίας γενικά, της Αγίας Τριάδας, που συμβολίζει πάρα πολύ έντονα τα στοιχεία της Ορθοδοξίας με το λιοντάρι. Δεν θα κάτσω να μπω σε πλήρη ανάλυση πώς γίνεται αυτό. Αυτό πιο πολύ για εσάς που είστε διαβασμένοι λίγο περισσότερο. Να ξέρετε όμως, επειδή πολλές φορές με έχετε ρωτήσει για το συγκεκριμένο δαχτυλίδι, όχι, χαλασμένο δεν είναι. Βοηθάει πάρα πολύ τους λέοντες, διώχνει τις αρνητικές επιρροές, διώχνει τη βασκανία. Και για να το προμηθευτείτε πάρα πολύ απλά, σε ιδιαίτερα χαμηλές και ευνοϊκές τιμές στις γραμμές επικοινωνίας που βλέπετε στο κάτω μέρος της οθόνης. Πολύ απλά. Μπορείτε να πάρετε και να ρωτήσετε. Δεν χάνετε απολύτως τίποτα. Και επαναρχόμαστε.
Ξέρεις, πολλές φορές τα λιοντάρια, επειδή είναι τόσο πολύ επιτυχημένα, το θέμα της βασκανίας είναι κάτι το οποίο το φοβούνται πάρα πολύ έντονα γενικά. Είναι κάτι το οποίο τους ανησυχεί πολύ. Δεν το γνώριζα αυτό, τώρα το ακούω. Βεβαίως. Ναι. Επειδή ξέρεις, είναι το ζώδιο το οποίο έχει να κάνει με την επικοινωνία, είναι το ζώδιο που συνέχεια έχει να κάνει με τις δημόσιες σχέσεις, το πιάνει η ανησυχία του πάρα πολύ έντονα. Ναι. Πιστεύουν Είναι στη φυσικό. γλωσσοφαγία. Γιατί είναι και πολύ φιλόδοξοι και χρειάζονται ενίσχυση. Ακριβώς, χρειάζεται ενίσχυση και κοίτα να δεις τι γίνεται. Γενικά, αυτό το χρονικό διάστημα, βέβαια, με την διέλευση της Αφροδίτης στον Ταύρο, τα περισσότερα ζώδια δίνουν πάρα πολλά και λαμβάνουν πάρα πολύ μεγάλη ευχαριστία. Είναι ένα πάρα πολύ περίεργο στοιχείο. Τα περισσότερα. Δηλαδή, μέχρι και τα τέλη του Ιουνίου, τα περισσότερα ζώδια και ιδιαίτερα Ταύροι, Παρθένοι, Αιγόκεροι, θα πρέπει να είστε πάρα πολύ προσεκτικοί. Δίνουν τόσα πολλά και λαμβάνουν πάρα πολύ ευχαριστία, ιζιπλού. Έτσι, τα περισσότερα ζώδια. Βέβαια, για τα λιοντάρια, να ξέρεις πως αυτό το χρονικό διάστημα δεν είναι και τόσο πολύ ευνοϊκό στον ερωτικό συναισθηματικό τομέα. Τα επαγγελματικά τους είναι πάρα πολύ καλά. Άλλος ο επαγγελματικός τομέας, άλλος ο ερωτικός συναισθηματικός γενικά τομέας. Είναι κάτι τελείως διαφορετικά. Αλλά επειδή πιστεύουν στο μάτι γενικά τα λιοντάρια, την γλωσσοφαγία την λαμβάνουν πώς? Πιάνουν χρήματα και χρήματα τους φεύγουν. Χρήματα δεν έχουν. Ξαφνικές αναποδιές με τον αγαπητό τους ή με την αγαπημένη τους. Ξαφνικές εντάσεις. Γενικά η νεύρα γκρίνια μέσα στον χώρο του σπιτιού. Δεν τους κρατάει το σπίτι γενικά. Ναι. Βλέπουν ότι λαμβάνουν πολύ ευχαριστία. Έτσι ο Λέοντας λαμβάνει το θέμα της βασκανίας, του ματιάσματος, της γλωσσοφαγιάς γενικά. Που ξέρεις, πολλές φορές δεν είναι αρνητικό. Δεν μπορούμε δηλαδή μόνο με αρνητικό μάτι και με φθόνο να ματιάσουμε κάποιον. Μπορούμε να πούμε και τι όμορφος παραδείγματος χάρη που είναι με την ευτυχία και με όλη την καλή θέληση και να τον ματιάσουμε. Έτσι. Ναι, μόνο με το θαυμασμό και ακριβώς, τη θετική ζήλια που λέει ο λόγος. Τη θετική ζήλια. Ναι. Το δαχτυλίδι λοιπόν το παρακολουθήσετε για εσάς τα λιοντάρια. Μπορείτε να το προμηθευτείτε σε πάρα πολύ χαμηλές και ευνοϊκές τιμές γραμμές επικοινωνίας που παρακολουθήσετε στο κάτω μέρος της οθόνης. Παρθένοι λοιπόν, όπου τα θέματα των ταξιδιών αυτόν τον καιρό είναι πάρα πολύ σημαντικά για εσάς. Βλέπετε λοιπόν πως οι επαγγελματικές προτάσεις, όχι για όλους τους Παρθένους, ιδιαίτερα για τους Παρθένους και αναλέω πανέκαιτα στο δεύτερο δεκαήμερο, οι επαγγελματικές προτάσεις είναι πάρα πολύ σημαντικές, ιδιαίτερα για εσάς τους Παρθένους πανέκαιτα στο δεύτερο δεκαήμερο. Από εκεί και πέρα, όσο περισσότερο εκμεταλλευτείτε κάποιες καταστάσεις που έχουν να κάνουν με το εξωτερικό, κάποιες προτάσεις επαγγελματικές, τόσο πιο πολύ καλό για εσάς θα είναι και τόσο πιο πολύ ευνοημένοι θα είστε. Να ξέρετε όμως πως η Αφροδίτη στον Ταύρο επηρεάζει τον ένατο ηλιακό σας οίκο. Ο αριθμός 9 πάνω στην αστρολογία έχει να κάνει με το πνεύμα, έχει να κάνει με το Θεό, έχει να κάνει με το άειλο, έχει να κάνει με το κάτι διαφορετικό το οποίο δεν είναι τόσο πολύ υγιεινό. Για εσάς τους Παρθένους που ασχολείστε με πανεπιστήμια, σπουδάζετε, είστε σπουδαστές και περιμένετε κάποια καλά νέα, να ξέρετε μέχρι και τα τέλη του Ιουνίου θα είστε πάρα πολύ ευνοημένοι. Είστε πιο πολύ έντονα ευνοημένοι αυτό το χρονικό διάστημα, ιδιαίτερα εσείς οι Παρθένοι που ασχολείστε με θέματα όπως ένα πανεπιστήμιο, ασχολείστε με κάποιες εξετάσεις που περιμένετε να δώσετε για κάποιο δίπλωμα, για κάποιο χαρτί γενικά, είστε πολύ ευνοημένοι. Αλλά να ξέρετε, σε οτιδήποτε έχει να κάνει και με το εξωτερικό και σε εκείνον εκεί τον τομέα ευνοείστε πάρα πολύ. Ο ένατος ηλιακός οίκος, επειδή έχει να κάνει με το μυαλό και με το Θεό και με το κάτι ανώτερο, σας δίνει πάρα πολύ μεγάλη ελπίδα. Βλέπετε δηλαδή πως έχετε μεγάλη όρεξη να δουλέψετε. Έχετε όρεξη να ερωτευτείτε και όλα τα ζωγραφίζετε και τα σχεδιάζετε με ένα δικό σας χρώμα και με ένα δικό σας στοιχείο. Βέβαια, αυτό είναι κάτι πάρα πολύ καλό και έντονα συναισθηματικά ανεπτυγμένο για εσάς και σας βοηθάει να ξεπεράσετε πάρα πολλά έντονα προβλήματα. Γι' αυτό λοιπόν και εγώ για τους Παρθένους παρουσιάζω αυτό το καταπληκτικό δαχτυλίδι, το οποίο παρακολουθείτε τώρα στην οθόνη σας. Όπως βλέπετε, έχει 6 γωνίες. Ο αριθμός 6 ενώνεται πάρα πολύ έντονα γενικά με τους Παρθένους. Ο αριθμός 6 και κάποιους άλλους που έχουν διαβάσει αποκρυφισμό συνδέεται έντονα με τον ήλιο. Κι όμως, ο αριθμός 6, γιατί και έχει 6 γωνίες, αυτό το δαχτυλίδι το οποίο παρακολουθείτε αυτή τη στιγμή, συνδέεται πάρα πολύ έντονα με τους Παρθένους. Διώχνει την γλωσσοφαγιά, διώχνει το κακό το μάτι, διώχνει τη βασκανία και οτιδήποτε αρνητικό επηρεάζει πάρα πολύ έντονα εσάς τους ευαίσθητους Παρθένους. Να ξέρετε πως ο Παρθένος πολλές φορές έχει και πεσμένο το ψυχικό ανοσοποιητικό του σύστημα. Το ψυχικό ανοσοποιητικό σύστημα του κάθε ανθρώπου δεν πέφτει με την κακή διατροφή προς Θεού. Αλλά πέφτει πώς? Με το να μην έχουμε πάρα πολύ μεγάλη ελπίδα στον εαυτό μας και στους Αγίους γενικά. Γιατί παίζουν και πάντα οι Αγίοι γενικά το ρόλο τους. Και επαναρχόμαστε. Νομίζω πως ό,τι καλύτερο έχω να πω για τους Παρθένους γενικά το είπε ιδιαίτερα για τους φοιτητές, έτσι. Είναι ευνοημένοι. Πολύ θετικά τα πράγματα για αυτούς. Είναι θετικά γενικά, αλλά να ξέρεις πως το Παρθένος είναι και ένα ζώδιο το οποίο είναι αυτό που είπα προηγουμένως, εγκαταλείπει εύκολα, απογοητεύεται εύκολα. Ναι, το έχουν αυτό. Έχουν μια ελαφριά αδυναμία στο χαρακτήρα, σε αυτό το ζήτημα. Αυτό. Γι' αυτό ευαισθησία. Την ευαισθησία, αυτό που λες. Γι' αυτό και τους έχω δώσει αυτό το δαχτυλίδι, για να μπορέσουν στην ουσία να τονώσουν το δικό τους ψυχικό ανασωπητικό σύστημα.
Καταλαβαίνεις. Και το χρειάζονται. Ο κάθε άνθρωπος έχει το δικό του ανοσοποιητικό σύστημα. Ψυχικό, όπως και το φυσικό. Ναι. Το φυσικό ανοσοποιητικό πώς μπορεί να πέσει? Με την διατροφή, να μην κάνουμε σωστή διατροφή. Σωστά. Το ψυχικό πώς μπορεί να πέσει? Σκεφτείτε άγχος. λίγο πάρα πολύ απλό. Το άγχος και το να μην έχεις Στρες, ελπίδα στεναχώρια. στον εαυτό σου, να μην πιστεύεις στον εαυτό σου. Και οι Παρθένοι το αντιμετωπίζουν πολύ συχνά αυτό. Δυστυχώς. Ζυγή, λοιπόν, περνάμε στους ζυγούς όπου τα θέματα των οικονομικών είναι καταπληκτικά. 8ο ηλιακός οίκος, να μου πεις, όπως έχω πει πάρα πολλές φορές, θα έχετε μάθει πια απ' έξω τους οίκους, τι σημαίνει στην αστρολογία. Ο αριθμός 8 έχει να κάνει με τα οικονομικά, έχει να κάνει με το σεξ, έχει να κάνει με τα δικαστικά. Αποφεύγετε ατυχήματα αυτόν τον καιρό. Είστε πάρα πολύ τυχεροί, είστε πάρα πολύ ευνοημένοι. Εκεί πέρα δηλαδή που κάτι μπορεί να κάνετε και να βρισκόσαστε σε πάρα πολύ δύσκολη θέση, βλέπετε πως όλα τα πράγματα πηγαίνουν από το καλό στο καλύτερο. Θέλετε στον οικονομικό σας τομέα. Θέλετε στον επαγγελματικό σας τομέα, στον ερωτικό σας σεξουαλικό τομέα. Τα πράγματα πηγαίνουν πάρα πολύ καλά. Η αλήθεια είναι πως είχατε περάσει χωρισμούς. Είχατε περάσει αρνητικές καταστάσεις που δεν σας βοηθούσαν καθόλου να αναπτυχθείτε και να εξελιχθείτε σε όλους τους τομείς της ζωής σας. Βλέπετε λοιπόν τώρα με τη διέλευση της Αφροδίτης, που η Αφροδίτη, να ξέρετε, επηρεάζει πάρα πολύ έντονα εσάς, τους ζυγούς όλων των δεκαημέρων. Πολύ απλά διότι η Αφροδίτη είναι ο κυβερνήτης σας. Είναι ο κυβερνήτης πλανήτης σας και ανάλογα στο τι ζώδιο βρίσκεται, σε ποιον οίκο βρίσκεται και τι όψεις δημιουργεί η Αφροδίτη με τους άλλους πλανήτες, επηρεάζει αυτομάτως εσάς. Αυτό να το ξέρετε και να το γνωρίζετε. Από εμένα προς εσάς. Είναι πάρα πολύ απλό. Οτιδήποτε έχει να κάνει με δικαστικά θέματα. Αν είστε δηλαδή ένας ζυγός που ασχολείστε εδώ και πολύ καιρό με κάποια δικαστική απόφαση, περιμένετε μια δικαστική απόφαση η οποία σας έχει ταλαιπωρήσει πάρα πολύ έντονα, αυτό το χρονικό διάστημα είναι πάρα πολύ καλό και ευνοϊκό για εσάς. Να ξέρετε πως πάνω στο θέμα του ερωτικού σας τομέα τα πράγματα είναι καταπληκτικά. Έχετε έναν ανεπτυγμένο σεξουαλικό μαγνητισμό που αν τον εκμεταλλευτείτε θα μπορέσετε να κάνετε νέες ερωτικές γνωριμίες και γιατί όχι, τολμώ να πω πως ερωτικές γνωριμίες που θα δημιουργηθούν κάτω από την διέλευση της Αφροδίτης στον Ταύρο για εσάς τους ζυγούς, ίσως μετά τα τέλη του 2016, Δεκέμβριο του 2016 και μετά, φτάσετε μέχρι και στο γάμο. Γι' αυτό λοιπόν και εγώ, επειδή ξέρω πως σας αρέσει πάντα το κάτι ξεχωριστό και το όμορφο, εξάλλου οι περισσότεροι που είστε στον αστερισμό του ζυγού ασχολείστε με το modeling, ασχολείστε με καλλιτεχνικά θέματα, με την ομορφιά. Γι' αυτό λοιπόν και εγώ δεν παρουσιάζω δαχτυλίδι, παρουσιάζω αυτή την καταπληκτική καρφίτσα. Είναι η καρφίτσα την οποία παρακολουθείτε αυτή τη στιγμή στην οθόνη. Βοηθάει πάρα πολύ εσάς τους ζυγούς όλων των δεκαημέρων και για να μπορέσετε να την προμηθευτείτε πάρα πολύ απλά στα τηλέφωνα επικοινωνίας που βλέπετε στο κάτω μέρος της οθόνης. Από εκεί και πέρα να ξέρετε πως διώχνει πάρα πολύ έντονα την γλωσσοφαγιά, διώχνει πάρα πολύ έντονα το στρες, την αρνητική ενέργεια και οτιδήποτε αρνητικό μπορεί να σας επηρεάσει. Γιατί και εσείς επηρεάζεστε πάρα πολύ έντονα. Εφόσον σας αρέσει αυτό το όμορφο, το ξεχωριστό, το διαφορετικό, επηρεάζεστε πάρα πολύ γιατί σας ματιάζουν πάρα πολύ απλά. Σου έχει τύχει γενικά να έχει γνωρίσει κάποια φίλη ζυγό και να έχει αυτά τα στοιχεία της εμφάνισης, να θέλει τόσο πολύ να της αρέσει τόσο πολύ το ξεχωριστό και το όμορφο, να θέλει να διαφέρει? Ναι, πάρα πολύ. Τους αρέσει η εμφάνιση, αλλά και η τέχνη. Είναι καλλιτεχνικό. Ασχολούνται και με την τέχνη αρκετά. Ακριβώς. Άλλοι με τις συγγραφείς, άλλοι ζωγραφίζουν, έστω και για χόμπι. Έστω και για χόμπι. Και γι' αυτό ακριβώς επειδή έχουν την αίσθηση του ωραίου λόγω της Αφροδίτης, έχουν και καλύτερη αισθητική, πιστεύω. Κερδίζουν και χρήματα. Δηλαδή, εκεί πέρα που του βλέπει ξαφνικά χωρίς να έχουν τίποτα απολύτως, γίνεται ένα τσάκι τη περίεργο μαγικό και κερδίζουν πάρα πολλά χρήματα. Δεν μπορούμε να το καταλάβουμε αυτό το ζώδιο πραγματικά πώς γίνεται έτσι. Ειδικά οι ζυγοί. Ειδικά οι ζυγοί. Ναι. Έχουν και θεωρώ έχουν πάρα πολύ μεγάλη έμπνευση γενικά με ο κυβερνήτης τους, η Αφροδίτη, βρίσκεται στον Ταύρο. Σε κάτι γύρω θα του φέρει έρωτα, θα του φέρει ευτυχία. Ίσως και λίγα παραπανέσια κιλά, γιατί ο Ταύρος έχει να κάνει και με το φαγητό, έτσι. Παίζει και αυτό το ρόλο του πάρα πολύ έντονα γενικά. Ναι, αυτό είναι το αρνητικό. Πάντα υπάρχει και κάτι αρνητικό. Και να περάσουμε στον Σκορπιό που περάζεται ο 7ος ηλιακός οίκος. Να ξέρετε, σε οτιδήποτε έχει να κάνει γενικά με γάμο, οτιδήποτε έχει να κάνει με συνεργασία, πηγαίνει από το καλό στο καλύτερο. Να ξέρετε πως για εσάς τους Σκορπιούς που είστε μόνοι εδώ και πάρα πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα, τώρα είναι το κατάλληλο πάντα αστρολογικά χρονικό διάστημα για να μπορέσετε, ή περίοδος διαφορετικά, για να μπορέσετε να βρείτε κάτι νέο και κάτι ξεχωριστό. Για να μπορέσετε να προχωρήσετε τη ζωή σας. Η αλήθεια είναι πως τα 2,5-3 τουλάχιστον προηγούμενα χρόνια δεν ήταν και τόσο πολύ ευνοϊκά σε όλους τους τομείς και στον ερωτικό και στο θέμα του γάμου. Και όμως αυτή τη στιγμή με την διέλευση της Αφροδίτης στον Ταύρο, βλέπετε πως τα πράγματα πηγαίνουν από το καλό στο καλύτερο. Για τους Σκορπιούς που είστε μέσα σε μια συνεργασία και βλέπετε πως δεν πηγαίνει και πάρα πολύ καλά, ή μάλλον δεν πήγαινε πάρα πολύ καλά,
Να ξέρετε πως τώρα με τη διέλευση της Αφροδίτης στον Ταύρο, που επηρεάζεται ο 7ος ηλιακός σας οίκος, τα πράγματα πηγαίνουν από το καλό στο καλύτερο. Γι' αυτό λοιπόν και εγώ σας παρουσιάζω αυτό το καταπληκτικό δαχτυλίδι για εσάς τους Σκορπιούς. Μπορεί να σας βοηθήσει πάρα πολύ έντονα για να μπορέσετε να ξεπεράσετε κάποια προβλήματα. Μπορεί να σας βοηθήσει πάρα πολύ έντονα για να φύγετε από μια άσχημη αρνητική κατάσταση. Είναι ένα φυλαχτό στην ουσία, μπορώ να το παρουσιάσω έτσι, το οποίο σας βοηθάει πάρα πολύ για να ξεπεράσετε θέματα βασκανίας, γλωσσοφαγίας, αρνητικών καταστάσεων. Και να ξέρετε πως εσείς οι Σκορπιοί, επειδή ανοίγετε στην τριλογία του νερού, επηρεάζεστε έντονα γενικά από θέματα που έχουν να κάνουν με βασκανία και με γλωσσοφαγιά γενικά. Τοξότες λοιπόν, να περάσουμε στους τοξότες, να ξέρετε πως τα θέματα της υγείας πηγαίνουν από το καλό στο καλύτερο. Η αλήθεια είναι πως ταλαιπωρηθήκατε, δεν πηγαίνετε και πάρα πολύ καλά το τελευταίο καιρό. Είχατε και τον Κρόνο σε αναδρομή, έχετε ακόμα. Έχετε και τον Άρη σε αναδρομή, δύο αρνητικούς πλανήτες όπου επηρεάζουν αρνητικά την υγεία σας. Κι όμως βλέπετε τώρα με την Αφροδίτη σε διέλευση στον Ταύρο, επηρεάζεται ο 6ος ηλιακός σας οίκος. Θέματα της υγείας λοιπόν πηγαίνουν από το καλό στο καλύτερο. Και οτιδήποτε έχει να κάνει με εργασία, εργασιοθεραπεία, να το πω και έτσι κάπως διαφορετικά για τους τοξότες, που μπορεί να είχαν περάσει αυτόν τον καιρό έναν χωρισμό και έχετε στεναχωρηθεί πάρα πολύ έντονα, βλέπετε λοιπόν τώρα πως μέσα στην εργασία σας μπορείτε να δώσετε ό,τι καλύτερο. Ιδιαίτερα για τους τοξότες που ασχολείστε με καλλιτεχνικά επαγγέλματα, που έχουν να κάνουν με το πνεύμα, έχουν να κάνουν με τον αισθησιασμό γενικά. Βλέπετε πως αυτόν τον καιρό είστε στην καλύτερη χρονικά πάντα αστρολογική περίοδο για να μπορέσετε να κερδίσετε πολλά χρήματα. Ο αριθμός 6 στην αστρολογία έχει να κάνει με τα θέματα της υγείας, που είναι καταπληκτικά, και με τα θέματα της εργασίας. Η αλήθεια είναι πως μπορείτε και εργάζεστε ασταμάτητα αυτόν τον καιρό χωρίς να κουράζεστε καθόλου. Το δαχτυλίδι το οποίο τώρα παρακολουθείτε στην οθόνη σας είναι ό,τι καλύτερο έχω επιλέξει εγώ ο ίδιος για τους τοξότες. Όπως παρακολουθείτε έχει αυτό το μπλε, το ματόχανδρο κατά κάποιο τρόπο, με ένα αστέρι στο κέντρο. Επειδή ο τοξότης είναι ένα ζώδιο πνευματικό, είναι ένα ζώδιο κατά κάποιο τρόπο όχι ανώτερο από τα άλλα, αλλά είναι ένα ζώδιο το οποίο δεν ασχολείται τόσο πολύ με τα υλικά αγαθά. Ασχολείται πολύ περισσότερο με τα πνευματικά. Γι' αυτό λοιπόν και εγώ επέλεξα αυτό το δαχτυλίδι για να μπορέσει να σας βοηθήσει πάρα πολύ έντονα, να έχετε θετικές σκέψεις, να απομακρύνει τη βασκανία, γιατί όσο και να το κάνει ο τοξότης με το χρώμα το γαλάζιο έχει πάρα πολύ μεγάλη σχέση, γιατί ο κυβερνήτης του τοξότη είναι ο Δίας. Το χρώμα του Δία είναι το μπλε. Άρα λοιπόν μπλε γαλάζιο, μπλε κλειστό, μπλε ανοιχτό, οτιδήποτε έχει να κάνει γενικά με το μπλε και τη θάλασσα ακόμα, βοηθάει πάρα πολύ τους τοξότες και διώχνει πάρα πολύ έντονα μακριά τις αρνητικές ενέργειες. Είναι κάτι το οποίο τις απομακρύνει. Νομίζω είναι κάτι πάρα πολύ καλό για τους τοξότες, το οποίο τους βοηθάει πάρα πολύ έντονα. Έτσι. Είναι ένα δαχτυλίδι που έχει ένα μπλε ματόχανδρο με ένα αστέρι στο κέντρο, και τους βοηθάει πάρα πολύ. Αυτή την περίοδο δεν επηρεάζεται καθόλου αρνητικά ο τοξότης από την πορεία του Άρη, την ανάδρομη πορεία του Άρη στον τοξότη? Επηρεάζεται αρνητικά, μπορεί να φέρει ατυχήματα, μπορεί να φέρει αρνητικές καταστάσεις. Έρχεται όμως η Αφροδίτη και το ισοβαθμίζει. Α, μάλιστα. Ναι. Έρχεται η Αφροδίτη και το ζυγίζει πάρα πολύ καλά. Ναι. Ακριβώς. Διαφορετικά θα ήταν πολύ άσχημα τα πράγματα για τους τοξότες. Πάλι καλά υπάρχουν και κάποιοι ευνοϊκοί πλανήτες και σώζουν αρνητικές αστρολογικές καταστάσεις. Εγώκεροι λοιπόν με τα θέματα των συναισθηματικών πηγαίνουν από το καλό στο καλύτερο. Καταπληκτικά τα συναισθηματικά για τους εγώκερους. Νέες ερωτικές γνωριμίες. Έχετε μια ερωτική διάθεση που αν την εκμεταλλευτείτε καλά θα βγείτε κερδισμένοι. Βλέπετε λοιπόν πως αυτόν τον καιρό δεν έχετε αυτή την τάση τόσο πολύ να δουλέψετε, να εργαστείτε. Ενώ από τη φύση σας είστε ένα ζώδιο πάρα πολύ εργατικό. Ασχολείστε με τα εργατικά θέματα, ασχολείστε με τη δουλειά σας, με τα επαγγελματικά σας. Είστε ένας businessman, να το πω έτσι διαφορετικά, ή μια business woman, αν είστε γυναίκα. Βλέπετε όμως αυτόν τον καιρό πως τα έχετε αφήσει λίγο στην άκρη όλα και ασχολείστε πιο πολύ με την συναισθηματική σας ερωτική ζωή. Κάτι το οποίο μπορεί να σας βοηθήσει πάρα πολύ έντονα. Νέες γνωριμίες, νέες ερωτικές γνωριμίες ακόμα μπορεί να προκύψουν και μέσα από τον χώρο της εργασίας. Για τις γυναίκες που ανήκετε στο ζώδιο του εγώκερου, να ξέρετε πως μία εγκυμοσύνη, κάποιο καλό νέο το οποίο περιμένετε εδώ και πάρα πολύ καιρό, μπορεί να έρθει αυτή τη στιγμή για να σας ευνοήσει και να σας φέρει ένα πάρα πολύ καλό νέο σε θέματα ιατρικής. Γι' αυτό λοιπόν και εγώ σας παρουσιάζω αυτή την καρφίτσα, την οποία βλέπετε τώρα στην οθόνη σας. Είναι ό,τι πρέπει για τους εγώκερους. Βοηθάει πάρα πολύ γενικά το φιλόδοξο εγώκερο με τα θέματα των επαγγελματικών, με τα θέματα των συναισθηματικών, απομακρύνει τη βασκανία και βοηθάει πάρα πολύ μόνο τους εγώκερους. Είναι μια καρφίτσα πάρα πολύ καλή και ευνοϊκή μόνο για τους εγώκερους. Για να μπορέσετε να την προμηθευτείτε πάρα πολύ απλά στα τηλέφωνα επικοινωνίας που βλέπετε αυτή τη στιγμή στο κάτω μέρος της οθόνης. Υδροχόοι λοιπόν, όπου τα θέματα της οικογένειας είναι καταπληκτικά.
Νέα μέλη έρχονται μέσα στην οικογένεια. Αν είστε γυναίκες και ανήκετε στο ζώδιο του υδροχόου, βλέπετε τώρα πως μια κατάσταση, μια θετική εξέλιξη σε κάποιο θέμα εγκυμοσύνης δικό σας, ακόμα κάποιας γνωστής σας, μιας φίλης, κάποιου συγγενικού προσώπου, κάτι θα μάθετε. Η αλήθεια είναι πως η λέξη πολλαπλασιασμός, η λέξη πρόσθεση μέσα στον χώρο της οικογένειας έρχεται. Ένα νέο μέλος. Έχετε πάρα πολύ καλά λοιπόν ιατρικά νέα με θέματα εγκυμοσύνης. Για τους υδροχόους που θέλετε εδώ και πάρα πολύ καιρό να κάνετε μια μετακόμιση, να κάνετε μια αλλαγή σπιτιού προς κάτι καλύτερο, είναι πάντα το κατάλληλα χρονικό αστρολογικό διάστημα για να μπορέσετε να πραγματοποιήσετε κάτι τέτοιο μέχρι και τα τέλη του μήνα. Και γιατί το λέω αυτό? Η Αφροδίτη στον Ταύρο σας φέρνει νέες καταστάσεις πάνω σε θέματα ακινήτων, νέες προτάσεις. Και επειδή είστε ένα ζώδιο το οποίο επηρεάζεστε πάρα πολύ έντονα από τον χώρο που βρίσκεστε καθημερινά, η άβρα δηλαδή του σπιτιού, η άβρα του χώρου που σας επηρεάζει, να ξέρετε πως η επιλογή ακινήτου που θα κάνετε, είτε για αγορά, είτε για ενοικίαση, για κάτι καινούργιο και διαφορετικό, μέχρι και τα τέλη του Ιουνίου, θα σας βοηθήσει πάρα πολύ για να αναπτυχθείτε και στο συναισθηματικό σας τομέα και στον επαγγελματικό, σε όλους τους τομείς. Ένα καλό σπίτι θα σας βοηθήσει για να αναπτυχθείτε σαν άνθρωπος σε όλους τους τομείς. Γι' αυτό λοιπόν και εγώ σας παρουσιάζω αυτό το καταπληκτικό δαχτυλίδι, είναι ότι πρέπει για τους υδροχόους. Βλέπετε κάποια περίεργα γράμματα, μου το έχετε ξαναπεί πάρα πολλές φορές. Αυτά τα γράμματα τα οποία παρακολουθείτε γύρω-γύρω δεν είναι αραβικά, επειδή πολλές φορές με ρωτήσατε. Είναι ένας χαρακτήρας μεταφυσικός, είναι ένας χαρακτήρας που δεν έχει να κάνει τόσο πολύ με το ρουνικό αλφάβητο, το κέλτικο, όπως κάποιοι από εσάς με ρωτήσατε. Είναι πάρα πολύ απλά μεταφυσικό. Για να μάθετε τι είναι, με ένα απλό τηλέφωνο μπορείτε να μάθετε. Και με ένα απλό τηλέφωνο, εσείς που ανήκετε στο ζώδιο του υδροχόου, μπορείτε να το προμηθευτείτε αυτό το καταπληκτικό δαχτυλίδι για να μπορέσει να σας βοηθήσει να ξεπεράσετε βασκανία, γλωσσοφαγία και όλα τα αρνητικά θέματα τα οποία μπορεί να σας επηρεάσουν πάρα πολύ άσχημα. Ό,τι καλύτερο μπορούσε να πω για τους υδροχόους με θέματα των ακινήτων. Επηρεάζονται πάρα πολύ έντονα. Και επίσης, ίσως το φυλαχτό να τους βοηθήσει και στο ακίνητο, δηλαδή στην αγορά. Άμα βιαστούν και το προμηθευτούν, αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Θα μπορέσει να τους βοηθήσει. Θα φέρει περισσότερη τύχη στην αγορά τους. Ακριβώς. Θα έχουν αυτό που ζητάνε. Ακριβώς. Ψαράκια λοιπόν, ηχθείς, εσείς τα ευλογημένα ψαράκια, γιατί είστε ένα ευλογημένο ζώδιο, τρίτος ηλιακός οίκος. Θέματα λοιπόν που έχουν να κάνουν με νέες γνωριμίες, νέες επικοινωνίες, σας βοηθούν πάρα πολύ έντονα για να μπορέσετε να βρείτε κάτι καινούριο, κάτι διαφορετικό. Να ξέρετε πως αν υπάρχουν μικρότερα αδέρφια μέσα στον χώρο της οικογένειας, θα μπορέσουν να σας βοηθήσουν πάρα πολύ έντονα αυτό το χρονικό διάστημα. Από εκεί και πέρα, νέες γνωριμίες είναι πάρα πολύ σημαντικές και νέες επαγγελματικές προτάσεις. Είστε ένα ζώδιο το οποίο πάνω στο συναισθηματικό σας τομέα θα έχετε νέες γνωριμίες αυτόν τον καιρό. Κοιτάξτε να κάνετε νέες γνωριμίες και κοιτάξτε να αφήσετε καταστάσεις οι οποίες εδώ και πολύ καιρό θα σας έχουν βοηθήσει. Η καρφίτσα, η οποία παρακολουθείτε τώρα αυτή τη στιγμή στην οθόνη σας, βοηθάει πάρα πολύ στα ψάρια όλων των δεκαημέρων. Κάποιοι μπορεί να φανταστούν και να πούν τι σχέση έχει τώρα μια καρφίτσα σαν πένα με τα ψάρια. Κι όμως, επειδή το ψάρι είναι ένα ζώδιο το οποίο ματιάζεται πάρα πολύ έντονα, αυτή η πένα και το υλικό το οποίο είναι φτιαγμένη, το κασίτερο, το καλάι, να ξέρετε και τα ψάρια είναι πάρα πολύ ευνοϊκό και διώχνει μακριά όλες τις αρνητικές ηλεκτρομαγνητικές ενέργειες. Προσέξτε αυτόν τον καιρό. Τι θα πείτε, με τι θα ασχοληθείτε. Τα κουτσομπολιά είναι πάρα πολύ έντονα. Μπορεί να ασχοληθείτε πάρα πολύ έντονα με κάποιο πρόσωπο το οποίο να μην είναι και τόσο καλό για εσάς. Οι εντάσεις, οι φασαρίες και οι παρεξηγήσεις είναι κάτι το οποίο μπορεί να σας επηρεάσουν πάρα πολύ έντονα. Κι όμως, με ένα απλό τηλεφώνημα στις γραμμές επικοινωνίας μπορείτε να προμηθευτείτε αυτή την πένα για να μπορέσει να σας βοηθήσει σε πάρα πολλά δικά σας αρνητικά στοιχεία τα οποία μπορεί να αντιμετωπίσετε ή να αντιμετωπίσετε αυτόν τον καιρό. Ραντεβού λοιπόν την ερχόμενη Δευτέρα 12:30 εδώ στο High TV στην αστρολογική εκπομπή Η Ώρα του Άρη. Μέχρι τότε να προσέξετε πάρα πολύ τις σπατάλες. Μην πέφτετε θύμα της σπατάλης, η οποία προέρχεται από την Αφροδίτη στη διέλευση του Ταύρου. Καλό σας βράδυ.